Από δολοφόνος μοναχός ο Πάσαρης. Πλησίασα το Θεό και αυτό με άλλαξε. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη από τους συγγενείς των θυμάτων μου. Ακούστε ως ανέφερε παρακάτω. Άλλος άνθρωπος είναι πλέον ο Κώστας Πάσαρης, ο βαρυπενίτης, που εκτείει την ποινή του σε φυλακές της Ρουμανίας και ο οποίος δηλώνει ότι αυτό που θέλει τώρα είναι να αφιερωθεί στο Θεό και να γίνει μοναχός. Έχουν αλλάξει πλέον τα πράγματα. Άλλες οι αρχές μου τώρα. Πλησίασα το Θεό και αυτό με άλλαξε. Είναι υποχρέωσή μου να βρίσκομαι εδώ που είμαι και δεν κατηγορώ κανέναν. Μάλιστα, εξομολογήθηκε ότι αυτό που θέλει είναι να ζητήσει συγγνώμη από τους συγγενείς των θυμάτων του. Όταν ξαναγυρίσω στην Ελλάδα, θέλω να αναλάβω τις ευθύνες μου, να ζητήσω συγγνώμη από τους συγγενείς των θυμάτων. Δικαίωμα του κάθε κατηγορούμενου είναι να βλέπει τους κατηγορούς του. Τόνισε μάλιστα ότι πλέον είναι άλλος άνθρωπος, διαφορετικός από το διαβόητο κακοποιό. Και σε ερώτηση γιατί δεν δίνει πιο συχνά συνεντεύξεις, απάντησε: Μου φαίνεται απρεπές να μιλάω στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δεν είμαι κάποιο δημόσιο πρόσωπο. Δεν θεωρώ τον εαυτό μου κάτι τέτοιο. Πολλά πράγματα έχουν υποθεί, διαφορετικά από ό,τι πραγματικά έγινε. Κάποια στιγμή έπρεπε να ακουστώ κι εγώ. Αναφέρθηκε επίσης στο πνευματικό του και στο πώς εκείνος τον βοήθησε να αλλάξει τον τρόπο σκέψης του. Με έχει αλλάξει η επαφή με τον πατέρα Γερβάσιο. Είμαι ένας άλλος άνθρωπος πλέον, διαφορετικός από πριν. Οι άνθρωποι αλλάζουν. Με έχει φέρει κοντά στο Θεό. Μου έδωσε αγάπη. Πήρα πολύ περισσότερη αγάπη. Τόση που ίσως δεν την άξιζα. Θα ήθελα όταν μετά από χρόνια βγω από τη φυλακή να πάω στον πατέρα Γερβάσιο. Αυτό θα ήθελα. Έχω κι εγώ στόχους. Είναι περισσότερο πνευματικοί βέβαια. Ξέρω ότι είμαι φυλακή, αλλά κάποια στιγμή θα ήθελα να πάω στο Άγιον Όρος και να γίνω μοναχός. Αλλά πρώτα απ' όλα πρέπει να κλείσω τους λογαριασμούς μου με την κοινωνία, είπε, και πρόσθεσε: Φοβάμαι, μη τυχόν συναχωρήσω το Θεό. Αυτός είναι ο μεγαλύτερος μου φόβος πλέον. Θα ήθελα το τελευταίο μέρος της ποινής μου να το εκτίσω στην Ελλάδα. Και δεν είναι ότι εδώ οι φυλακές είναι τόσο χάλια όσο λένε. Ούτε ποτέ ήμουν σε κανένα υπόγειο, όπως έλεγαν τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Απλά θα ήθελα να ξαναμπω στο κλίμα της Ελλάδας, να είμαι πιο κοντά με τον πατέρα Γερβάσιο. Ήμουν νεκρός και τώρα ξαναζώ. Πέρασα από την κόλαση στη ζωή. Όσο για το πώς περνάει στη φυλακή, ο Κώστας Πάσαρης ξεκαθάρισε ότι είναι καλά. Δεν μου λείπει κάτι. Είμαι καλά. Δεν αισθάνομαι ότι μου λείπει κάτι. Είμαι εκεί που είμαι. Εκτείω την ποινή μου. Είναι σημαντικό αυτό. Διαβάζω, προσεύχομαι, γυμνάζομαι. Έχω ένα πολύ όμορφο πρόγραμμα. Τελειώνει η μέρα μου και υπάρχουν πράγματα που δεν έχω προλάβει να κάνω. Γράφω στίχους και ποίηματα. Βραβεύτηκα κιόλας. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο βέβαια, είπε. Τέλος, έστειλε ένα μήνυμα στους συγγενείς των θυμάτων του, λέγοντας: Πραγματικά λυπάμαι. Αν θα μπορούσα να γυρίσω το χρόνο πίσω, θα είχα κάνει διαφορετικά τα πράγματα. Δεν τους άξιζε αυτό που τους συνέβη, ούτε στα θύματα, ούτε στους συγγενείς τους. Και λυπάμαι γι' αυτό. Η μόρφωση και η εκπαίδευση είναι σημαντική. Δεν ξέρω τι θα γινόταν αν από την αρχή της ζωής μου τα είχα πάει καλά. Τα πράγματα πιθανότατα θα ήταν διαφορετικά. Δεν μπορείς να στηρίζεις την ευτυχία σου στη δυστυχία του άλλου. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη από τους συγγενείς των θυμάτων μου. Η παραπάνω συνέντευξη έγινε το έτος 2018. Ο πατέρας Γερβάσιος, κατά κόσμον Γεώργιος Ραπτόπουλος, γνωστός και ως ο Άγιος των Φυλακισμένων, εκοιμήθη το Μάρτιο του 2020 σε ηλικία 89 ετών. Παρά την προχωρημένη ηλικία του, επισκεπτόταν συνέχεια σοφρονιστικά ιδρύματα υψής της ασφαλείας σε όλο τον κόσμο για να σταθεί στο πλευρό των κρατουμένων. Δεν δίστασε μάλιστα πριν από λίγα χρόνια να ταξιδέψει 25.000 χιλιόμετρα έως τα νησιά Φίτζι, προκειμένου για να μεταφέρει το λόγο του Θεού στους εκεί φυλακισμένους.